Επιστροφή εδώ. Πρόστιμα Μαμούθ ετοιμάζεται να επιβάλλει ΑΔΕ σε όσους δεν διασυνδέουν εντός προθεσμίας ταμειακές και POS, αλλά και σε όσους δεν αναβαθμίζουν το λογισμικό τους έως την εκπνοή της προθεσμίας. Ο Κωνσταντίνος Δαυλός είναι μαζί μας με όλες τις πληροφορίες. Κωνσταντίνα. Πάμε λοιπόν να δούμε κάθε κατηγορία ξεχωριστά. Θα ξεκινήσουμε με τους κλάδους εκείνους, τους 35 νέους κλάδους που πρέπει να βάλουν POS. Έχουν χρόνο λοιπόν μέχρι τις 29 Φεβρουαρίου είτε για να παραλάβουν είτε για να παραγγείλουν. Αν έχουν παραλάβει και δεν έχουν, αν έχουν παραγγείλει και δεν έχουν παραλάβει, έχουν τη δυνατότητα όλο το Μάρτιο να περιμένουν να πάρουν το μηχάνημά τους και από 1η Απριλίου θα αρχίσουν τα πρόστιμα που έχουν ύψος 1.500 ευρώ. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με τους κλάδους που ήδη έχουν POS. Θα πρέπει μέχρι τις 29 Φεβρουαρίου να συνδεθεί το POS με την ταμειακή μηχανή. Δηλαδή να χτυπάει ο έμπορος ένα πράγμα σε μία μηχανή και αυτή να περνάει πληροφορία αυτομάτως στο POS.